Διοικητικό Συμβούλιο είχε εκτιμήσει 350.000 περίπου ευρώ. Η Βιομάλη τότε είχε κάνει προσφυγή και ζητούσε περίπου 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Το δικαστήριο δεν απεφάσισε για την τιμή και είπε να καθορίσει, μιλάμε τώρα για το 2006, και είπε να καθορίσει τίμημα του Υπουργείου Ιδόη, του Υπουργείου Οικονομικών. Το 2006 όμως, το Σεπτέμβρη, πουλήθηκε η Βιομάλη στην Τέρνα. Τότε ήταν δήμαρχος του κ. Χρειάτης. Τότε δεν έγινε καμία προσφυγή να σταματήσει αυτό το θέμα για να μπει πακέτο, αφού πουλήθηκε και έκλεισε. Ο νομικός σύμβουλος ο ίδιος που είχε βάλει τότε το νομικό συμβούλιο από την Αθήνα μου είπε τώρα ότι δεν έχει κλείσει αυτό το θέμα και δεν μπορούμε να επανέλθουμε, διότι τότε πρέπει να γίνει προσφυγή. Ο νόμος όμως σήμερα, ο κώδικας λέει ότι για οποιαδήποτε απαλωτρίωση χρειάζεται να είναι εξασφαλισμένες οι πιστώσεις και γραμμένες στον προϋπολογισμό του Δήμου. Ούτε 350.000 που ήταν το ελάχιστο που έλεγε ο Δήμος τότε, ούτε 2,5 εκατομμύρια που έλεγε η Βιομάλη ή σήμερα, αν θα πει η Τέρνα, μπορεί να υπάρχουν. Δεν υπάρχουν αυτά τα λεφτά. Αυτά θα μπορούσαν να αναπαρθούν με δάνεια. Δεν είχαμε τέτοια δυνατότητα λοιπόν. Γι' αυτό επέλεξα τον τρόπο της ανταλλαγής. Και το πρότεινα στην κύριο Περιστέρη. Και θέλω να ευχαριστήσω σήμερα που επανέρχεται ο κύριος Γεωργαντώνης και είπε ότι ξανακουβεντιάστηκε αυτό με τον κύριο Περιστέρη και είναι σε θετική κατεύθυνση. Να κάνουμε ανταλλαγή. Να πάρουμε αυτό το χώρο σαν Δήμος που το χρειαζόμαστε, να δώσουμε κάποιες άλλες εκτάσεις που είναι κοντά στην βιομηχανική περιοχή, δικές μας, και από εκεί πέρα να εξασφαλιστούν, που θα εξασφαλιστούν τα δίκτυα, πάντα θα εξασφαλιστούν τα δίκτυα από πού θα περάσουν προς τη βιομηχανική περιοχή.